Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Θα είμαστε μαζί περίπου 2 ώρες. Είδα, έχω και συναδέλφους εδώ πέρα. Καλησπέρα κύριε Κλήμη. Έχω φίλους. Καλησπέρα Παναγιώτη. Περιμένουμε κι άλλους, πιστεύω. Έχω το νου μου λίγο στις συμμετοχές. Ωραία. Για όσους δεν με γνωρίζετε, Μελίνα Τσικογιαννοπούλου λέγομαι. Είμαι σύμβουλος εκπαίδευσης και ανάπτυξης ανθρώπινου δυναμικού. Στο χώρο των ασφαλιστικών είμαι 25 χρόνια, από το 1988. Θα ήθελα να πούμε 2 πραγματάκια λίγο για το πώς ήταν το πρόγραμμά μας σήμερα. Δηλαδή θα έχουμε περίπου 2 ώρες. Είναι λίγο άχαρο και για μένα, γιατί έχω συνηθίσει να είμαι σε τάξη, σε μια αίθουσα πραγματική και όχι διαδικτυακή. Οπότε να έχω το feedback του τι γίνεται. Στη μέση του 2 ώρου θα κάνουμε περίπου ένα 10 λεπτό διάλειμμα, στο οποίο διάλειμμα θα σας μοιραστεί και το υλικό. Θα πάρετε δηλαδή την παρουσίαση, κανονικά, που θα κάνουμε σήμερα, σε ηλεκτρονική μορφή, σε ένα PDF. Συγγνώμη. Και στο τέλος της παρουσίασης, του 2 ώρου, αν και θα είμαι ανοιχτή, θα κοιτάω, θα έχω το νου μου δηλαδή σε τυχόν απορίες. Επειδή όμως θα έχω το νου μου και στην παρουσίαση και μπορεί να χάσω κάτι, εγώ θα κοιτάξω και στο διάλειμμα τυχόν απορίες για να σας λύσω στο δεύτερο μέρος ή στο τελευταίο 10 λεπτό του webinar, αλλιώς θα μπορώ να σας απαντήσω και μέσω email. Δηλαδή μην αγχωθείτε αν κάτι δεν απαντηθεί. Θα το συνεχίσουμε κανονικά, θα σας το απαντήσω στη χειρότερη, αν δεν προλάβουμε, με email. Οπότε, λογικά, πρέπει μπροστά σας εμένα να βλέπετε πάνω αριστερά, να με ακούτε, που από ό,τι κατάλαβα όλοι, ασπίδα, ναι, και από ασπίδα έχω περάσει, αν κάποιος ρωτάει. Πάνω αριστερά, λοιπόν, να με βλέπετε και να με ακούτε. Το μεσαίο παραθυράκι είναι που είμαστε όλοι που συμμετέχουμε στο σεμινάριο. Και κάτω το chat, στο οποίο μπορείτε να παρεμβαίνετε και ήδη το έχετε κάνει, οπότε είμαστε όλοι ενημερωμένοι, κομπλέ, μια χαρά. Και δεξιά βλέπετε την παρουσίαση που θα κάνουμε. Εδώ σας έχω μια διαφάνεια με ό,τι στοιχεία μπορείτε να βρείτε, δηλαδή όπου μπορείτε να με βρείτε ηλεκτρονικά στην ουσία. Είτε το site μου, είτε με email, είτε στο Facebook, είτε στο LinkedIn, είτε στο Twitter, όπου είναι ο καθένας ή όπου τον ενδιαφέρει, θα μπορεί να με βρει ή να ρωτήσει οτιδήποτε ή να επικοινωνήσει με κάποιον τρόπο. Οπότε δεν θα χάσω χρόνο ούτε για το ποιο είμαι, ποια είμαι, τι κάνω, θα πάρετε βιογραφικό, για να πάμε κατευθείαν στο θέμα μας. Είμαστε όλοι σύμφωνοι? Πριν ξεκινήσω απλά, θα ήθελα να κάνουμε μια ερωτησούλα, θα είναι απλή, που θα ήθελα να απαντήσετε, για να δω περίπου την εμπειρία σας στον κλάδο πυρός. Καταλαβαίνετε ότι το 2 ώρο είναι ένα μικρό διάστημα χρονικό, στο οποίο θα προσπαθήσω να αναφέρω τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι αφορά τον κλάδο πυρός, όχι τα πακετάκια, τα έτοιμα που δίνουμε εταιρείες. Τώρα πρέπει να το βλέπετε μπροστά σας. Θέλω λοιπόν να έχω μια εικόνα του αν δουλεύετε ή δεν δουλεύετε τα προϊόντα πυρός. Αν σας είναι εύκολο να το απαντήσετε και θα δούμε όλοι μαζί και τα αποτελέσματα. Επιτόπου. Οτιδήποτε παρατηρήσεις στο chat έχω και το νου μου. Θα μου το γράψετε, θα μου το κάνετε κλικ επάνω στο μικρό αριστερό κουμπάκι που έχει σε κάθε απάντηση. Όχι στο chat, τις απαντήσεις της ερώτησης. Βλέπετε όλοι μπροστά σας μια ερώτηση που λέει ποια είναι η εμπειρία σας στις ασφαλίσεις του κλάδου πυρός. Εκεί από κάτω θα κάνετε ένα κλικ στην απάντηση που είναι πιο κοντά σε εσάς και από κάτω μετά θα πατήσετε το κουμπί Finish. Ή ό,τι σας γράφει. Δεν ξέρω αν σας γράφει το ίδιο. Άρη, βλέπεις εσύ τις απαντήσεις? Οκ. Ωραία. Πάνω από μισή... Βλέπουμε όλοι τα αποτελέσματα της ερώτησης που έχω εγώ μπροστά μου. Εγώ βλέπω μια εικόνα ότι περίπου οι πάνω από τους μισούς είσαστε με σχεδόν καθόλου εμπειρία ή με πλειοψηφία τη μεγαλύτερη
κάποια πακετάκια πυρός, συνήθως τα έτοιμα που έχουν οι εταιρείες, που όπως είναι τα δίνετε. Λογικό. Μοιρασμένα 0 και κάποιος μόνο με εξειδικευμένα. Ωραία. Οκ. Οπότε νομίζω μπορούμε να συνεχίσουμε. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι πριν ξεκινήσουμε? Βλέπουμε όλοι πάλι την παρουσίαση. Αυτή. Okay. Ωραία, ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα είναι λίγο άχαρο. Είναι απαραίτητο το πρώτο μέρος, γιατί θα είναι λίγο με τις ορολογίες. Οι οποίες ορολογίες είναι η βάση για να καταλάβουμε οτιδήποτε άλλο θα συζητήσουμε στην πορεία. Και για να καταλάβετε, ωραία. Έχουμε τώρα μια διαφάνεια με τη θεματολογία. Το πρώτο κομματάκι που είναι ο σκοπός και αντικείμενο, ωραία. Το δεύτερο που είναι η ορολογία, λοιπόν, θα μας απασχολήσει λίγο, γιατί θα καταλάβετε πολλά πράγματα μετά για το underwriting. Γιατί καλύπτονται κάποια πράγματα, γιατί όχι, γιατί σε κάποια είναι έτοιμα πακέτα, γιατί σε κάποια όλα όχι. Το θεωρώ πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί συνήθως έχουμε το πακέτο, το δίνουμε και μας λείπουν πολύ βασικές πληροφορίες για τον κλάδο πυρός, για το πώς λειτουργεί. Οπότε ξεκινάμε, όπως θα δείτε, θα δούμε καλύψεις, εξαιρέσεις, συμπληρωματικές καλύψεις. Θα ασχοληθούμε με το πρώτο underwriting. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι στην ουσία το πρώτο underwriting το κάνει ο ασφαλιστικός διαμεσολαβητής. Δηλαδή, εσείς είστε που θα πρέπει να ξέρετε 5 βασικά πράγματα που θα πάρετε την αίτηση. Θα πρέπει να γνωρίζετε ποια είναι σημαντικά και ποια όχι. Μην είναι στον αυτόματο, βλέπω κάτι, το απαντάω, αλλά δεν ξέρω γιατί. Και μετά πάμε στη διαδικασία, φυσικά, τα είδη του ασφαλιστηρίου, το πώς εκδίδεται το συμβόλαιο, τυχόν τροποποιήσεις, αποζημιώσεις και ένα πολύ μικρό κομματάκι, αλλά λίγο απαραίτητο το θεωρώ, στην εμπορική διαχείριση, τι γίνεται με την παγκοσμιοποίηση, πώς μπορούμε να κάνουμε τους πελάτες, να τους χωρίσουμε λίγο, να τους κάνουμε σαν αγορές διαφορετικές. Θα το δούμε στην πορεία. Και πάει λέγοντας. Σας πήγα λίγο επιτροχάδι στο τέλος, ξεπεράσαμε το χρόνο. Δεν ξέρω αν είστε όλοι ακόμα εδώ ή είχατε δουλειές και φύγατε σιγά σιγά. Απορίες μπορείτε να μου αποστείλετε μέσω email. Σας είπα θα τα δω και θα σας απαντήσω αν κάτι δεν πρόλαβα. Είδατε ό,τι μπορούσα το κοίταζα, το απαντούσα και αν έχασα κάτι θα γίνει στη συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Επίσης να σας πω, πρέπει να το είδα και γραμμένο, ότι 2 Δεκεμβρίου θα είναι το επόμενο webinar, που και αυτό θα έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί έχει να κάνει με το Solvency 2 με την κυρία Χαμπάκη. Μπορεί να είμαι και εγώ μέσα σαν να το παρακολουθήσω. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστούμε.